Για παιδιά. Sage εδώ. Ναι. Και σκέφτομαι να κάνω ένα βίντεο που μου το είχε προτείνει δεν θυμάμαι να σας πω την αλήθεια, θα το γράψω στα comments. Έκανα ένα βίντεο για τους 33 συνομιλητές που μου είχε πει η LPS Fan TV και η ιδέα της μου άρεσε πολύ, γιατί είναι κάτι διαφορετικό. Και μία μου είπε ότι μπορώ να κάνω, πώς το λέγονται αυτά, dares, ναι, dares. Προκλήσεις δηλαδή. Και θα ήθελα να μου γράψετε αυτό το βίντεο, 100 προκλήσεις για το βίντεο. Και μπορείτε να γράψετε τι θέλετε, ας πούμε, ο Sage να βάλει τα μούτρα του στη μουστάρδα, ο Sage. Αλλά δεν νομίζω να βάλω το θέμα του μόνο τα μούτρα του να χρειαστεί, ας πούμε, να γράψετε διάφορα τέτοια. Και μπορεί να είναι και το LPS της μικρής μου αδερφής. Ναι, τέλος πάντων. Και μπορεί να γράψετε για μένα, μισό λεπτάκι, μπορεί να, ναι, για τη μικρή μου αδερφή, το Λίο και τη Μακένα. Ο Λίο είναι ένα boxer που τον έχω δείξει. Η Μακένα είναι ένα σκύλος κορίτσι όπως γι' αυτό. Το έλπιζε στη μικρή μου αδερφή, την Κίτη και εμένα. Για εμάς τους 4, εντάξει, θα γράψω τα ονόματα των LPS κάτω στα σχόλια για να μπορείτε να θυμηθείτε, μπορείτε να γράψετε για το καθένα αυτό διαφορετικά, ό,τι θέλετε εσείς. Οπότε, ναι, και ελπίζω να μου γράψετε για να μπορέσω να κάνω το βίντεο. Γεια! Γεια εννοώ.